Καλησπέρα στην παρέα, πώς είμαστε. Βρισκόμαστε σε μια οικία μονοκατοικία η οποία είναι αρκετά μεγάλη. Είναι συνολικά 315 τετραγωνικά. Αποτελείται από 3 πατώματα, ημιυπόγειο, ημιόροφος και πρώτος όροφος, 3 επίπεδα δηλαδή. Έχουμε τριφασικό ρεύμα. Στο συγκεκριμένο σπίτι ήρθαμε για να κάνουμε μια αλλαγή σε όλους τους πίνακες, 3 παρακαλώ, ένας main που βρισκόμαστε εδώ και 2 υποπίνακες σε κάθε όροφο, να το πούμε έτσι. Ήρθαμε να κάνουμε μια ανακαίνιση γιατί το σπίτι είναι χτισμένο το 1996, κάπου εκεί. Είχαν γίνει τότε τα ηλεκτρολογικά, είχαν κάνει κάποια πράγματα ηλεκτρολογικά, διορθώσαμε αρκετά μπορώ να πω, αλλά μας έχει μείνει κάτι ακόμα, θα τα εξηγήσουμε γενικά όλο στην πορεία και πώς χωρίσαμε λίγο τα φορτία και γενικά τη σκέψη μας. Δυστυχώς το πιο βασικό ήταν ότι δεν μπορούσαμε να σκάψουμε, δεν μας άφησε ο ιδιοκτήτης να σκάψουμε, ώστε να κάνουμε προέκταση των πινάκων έτσι όπως θέλαμε, για να είναι πιο άνετα τα υλικά και για να είναι πιο σωστή η δουλειά και σε εμφάνιση, να πούμε έτσι. Πάμε λίγο να ξεκινήσουμε με τον πίνακα εδώ, στον main πίνακα, τον κεντρικό που έρχεται η παροχή, και θα τα εξηγήσουμε όλα με τη σειρά. Γιατί ανέβασα και ένα βιντεάκι στο TikTok. Όποιος θέλει μπορεί να μπει στο TikTok πάλι eb.electricians. Ανεβάζω εκεί πέρα short βιντεάκια, τα οποία τα ανεβάζω βέβαια και στο YouTube, αλλά μπορεί να ανεβάσω κάτι που να μην το ανεβάσω και εκεί, άρα ρίξτε μια ματιά. Και κάποιες φορές δεν τα λέω όλα ή εδώ πέρα μπορώ να τα πω λίγο πιο αναλυτικά. Ανάλογα την κούραση, ξέρετε, δεν είναι κάτι στάνταρ λόγω της δουλειάς. Δυστυχώς δεν μπορώ να ανεβάζω όλες τις δουλειές και τόσο αναλυτικά και τόσο εύκολα, γιατί είναι ο φόρτος εργασίας, είναι πολλή δουλειά πολλές φορές. Δεν υπάρχει πολυτέλεια να βγάζουμε κάμερες, να στείλουμε κάμερες, αλλά έχει σημασία, άρα πάμε να το δούμε λίγο. Στο συγκεκριμένο σημείο εδώ βλέπουμε ότι έρχεται η παροχή μας. Η παροχή μας έρχεται εδώ πέρα πίσω, είναι ο γενικός διακόπτης του ολόκληρου του σπιτιού. Εδώ πέρα έχουμε ένα γενικό διακόπτη και μετά περνάμε από κάτι μπλοκ διανομής εδώ πέρα πίσω. 3 φάσεις και ουδέτερος, 3 μπλοκ διανομής και ουδέτερος. Εδώ πέρα σε αυτό το σημείο έχουμε βάλει ραγοδιακόπτη, θα αλλάχτεί για να μπει ασφαλιοποζέκτη. Θα πούμε γιατί θα βάλουμε ασφαλιοποζέκτη, γιατί μας έρχεται η παροχή μας και μετά το γενικό διακόπτη που κόβουμε όλα τα ρεύματα του σπιτιού, πάμε στα μπλοκ διανομής και χωρίζουμε στα άλλα σπίτια. Σε εισαγωγικά δεν υπάρχει ασφάλιση του καλωδίου από το μπλοκ διανομής μέχρι τον πρώτο όροφο. Αλλά σε εισαγωγικά είναι το ίδιο κομμάτι που ισχύει από το ρολόι, από το παροχικό μας που έρχεται έξω, μέχρι το σπίτι. Αυτό μπορεί να το διορθώσουμε αλλάζοντας το γενικό μας διακόπτη με έναν ασφαλιοαποζέκτη. Αυτό δεν ήταν στο πλάνο, λίγο μας τα άλλαξαν γιατί δεν έχουμε χώρο ώστε να βάλουμε μετά το γενικό διακόπτη μια ασφάλεια και ένα αντικεραυνικό. Μας μπέρδεψαν λίγο τα πράγματα. Γι' αυτό δυστυχώς δεν μπορέσαμε να τα κάνουμε έτσι όπως θέλαμε, γιατί είναι ένα σπίτι το οποίο υπήρχε καλωδίωση, διορθώσαμε μεν κάποια πράγματα, αλλά δυστυχώς δεν μπορούσαμε να κάνουμε όλα αυτά που θέλουμε, γιατί και αύξανεται και το κόστος και κάνεις και ατσάλια στο σπίτι που πολλές φορές ο ιδιοκτήτης μπορεί να μην θέλουν. Λοιπόν, γενικώς ο διακόπτης ολόκληρου του σπιτιού που θα αλλάχτεί θα μπει ασφαλιοποζεύτης, τα μπλοκ διανομή μας εδώ πέρα και χωρίζουμε. Το μπλοκ μας φεύγει και πάει στον γενικό διακόπτη του συγκεκριμένου του πίνακα μαζί με γενική ασφάλεια, αντικεραυνικό, ρελέ διαρροής και τα φορτία μας, και στη συνέχεια φεύγουμε από τα υπόλοιπά μας μπλοκ και πάμε στους από πάνω πίνακες που θα ανέβουμε να τους δείξουμε. Γενικά ο μοιρασμός πριν ήταν ότι ερχόντουσαν εδώ πέρα τα γενικά, τα παροχικά, πήγαιναν σε ένα γενικό διακόπτη τριπολικό, κόβανε μόνο φάσεις, δεν κόβανε ουδέτερο, και αν κόβαμε μία ασφάλεια ή κόβαμε από εδώ, κοβόταν όλο το σπίτι. Δεν μπορούσαμε να κόψουμε τους από πάνω ορόφους ξεχωριστά. Άρα γι' αυτό έγινε όλη αυτή η διαδικασία. Προσθέσαμε αντικεραυνικά, ρελέ σε κάθε σημείο του σπιτιού. Γενικά το χωρίσαμε και προσπαθήσαμε να το κάνουμε λίγο πιο αναλυτικό, ώστε να είναι και πιο άμεσα προσβάσιμο και για τους ηλεκτρολόγους για εργασία, ή αν χωριστεί το σπίτι να είναι συσσαγωγικά ανεξάρτητο με μετρητές, για να μπορείς να δεις το τι καταλαμβάνει κάθε όροφος, γιατί κάθε όροφος έχει αρκετά πράγματα μπορούμε να πούμε. Και έχουμε ισομοιράσει και τα φορτία σε κάθε φάση και σε κάθε όροφο, ώστε να είναι περίπου πάνω κάτω τα ίδια. Δηλαδή αφιερώσαμε πολλή δουλειά. Κάτι που δεν το είχα αναφέρει τόσο πολύ στο TikTok, γιατί ήταν και μετά τη δουλειά και ήθελα απλά να βγάλω ένα βίντεο για να το ξεμπερδέψουμε. Αυτός είναι ο συγκεκριμένος πίνακας, γενικά παροχικά, και μετά
ο ένας πίνακας εδώ και φεύγουμε και ανεβαίνουμε στον από πάνω. Φτάσαμε στο ημιόροφο, στον πίνακα, με το γενικό διακόπτη, γεννησιακή ασφάλεια, το ρελέ διαρροής μας, τα μπλοκ μας εδώ πέρα εσωτερικά που φεύγουν για τον από πάνω όροφο και βλέπουμε εδώ πέρα ότι είναι όλα μας τα φορτία μας. Έχουμε βάλει τα ταμπελάκια μας όπως είδατε και κάτω, έχουμε χωρίσει τα φορτία μας, έχουμε ρελέ σε κάθε πίνακα και κόβουμε κάθε γενικό διακόπτη και κόβεται κάθε πίνακας του κάθε ορόφου, να πούμε έτσι. Προσπαθούσαμε να κάνουμε όσο πιο καλή δουλειά γινόταν με βάση το χώρο που είχαμε και τις καλωδιώσεις που είχαμε, συν κάποιες περάσαμε βέβαια, να πούμε. Και φτάσαμε και στον πρώτο όροφο. Πάλι έχουμε το γενικό διακόπτη, τη γενική ασφάλεια, το ρελέ μας, λιχνίες μας και τα φορτία μας, όλα αναλυτικά χωρισμένα, το τι είναι πού, για να ξέρουμε το τι γίνεται. Γενικά έπεσε αρκετή δουλειά όπως είδατε στους πίνακες. Έφαγα μάλλον γιατί μόνος μου την κάνω όλη αυτή την αλλαγή και την επιδιόρθωση. Έγινε μια αρκετά καλή δουλειά με κάποιες λεπτομέρειες τις οποίες θα έχουμε να αλλάξουμε, γιατί δυστυχώς όταν πηγαίνουμε σε κάποια σπίτια δεν έχουμε κοντά μας τα μεγάλα μαγαζιά που ψωνίζουμε και προμηθευόμαστε τον ηλεκτρολογικό εξοπλισμό. Άρα κάποιες φορές έχουμε εμείς αρκετά υλικά μαζί μας, αλλά υπάρχουν κάποιες ιδιαιτερότητες σε κάποια σπίτια που δυστυχώς δεν είμαστε μαγαζί το οποίο να έχει μαζί του όλα τα υλικά για τη μελέτη που έχει γίνει, γιατί τα σπίτια βρίσκονται απομακρυσμένα πολλές φορές, είναι σε χωριά, είναι σε περιοχές που βρίσκονται μόνα τους ή κάποιες φορές τυχαίνει να είναι Σαββατοκύριακο όταν δουλεύουμε που δεν έχουμε τους προμηθευτές μας ανοιχτούς. Άρα προσπαθούμε να έχουμε κάνει ό,τι καλύτερη δουλειά για να ξεμπερδέψουμε, γιατί πολλές φορές στα σπίτια που πηγαίνουμε δεν είναι νέες εγκαταστάσεις, είναι επιδιορθώσεις οι οποίες πρέπει να δώσουμε ρεύμα άμεσα. Αυτό να ξέρετε το έχετε συναντήσει και πολλοί ηλεκτρολόγοι, απλά πρέπει να το κατανοήσετε και πολλοί πελάτες, ότι όλη αυτή η διαδικασία είναι πολύ πιο μπέρδεμα για τους ηλεκτρολόγους και αγχωτική, γιατί πρέπει να τελειώσεις και να δώσεις ρεύμα στο σπίτι, γιατί ζουν οι άνθρωποι μέσα. Δυστυχώς έτσι είναι. Προσπαθούμε να κάνουμε εμείς ό,τι καλύτερο ώστε να είναι πιο ασφαλή με τα πρότυπα. Τα πρότυπα χωρίζονται ανάλογα με το τι πιστοποίηση παίρνεις με τη χρονιά του σπιτιού, τις καλωδιώσεις, τι έχεις από αντικεραυνικά, τι κόβεις από ουδέτερους. Γενικά είναι μια μεγάλη κουβέντα κατά ΚΕΙΕ, κατά ELOT HD 384, κατά ELOT 6364. Είναι μεγάλη κουβέντα. Έχω ανεβάσει παρόμοια βιντεάκια και στο TikTok σε short video, αλλά και στο YouTube όσον αφορά την ιδέα και το τι πρέπει να κάνουμε με τις πιστοποίησεις, με τους ελέγχους και με αυτά που γίνονται, και δυστυχώς οι εγκαταστάσεις είναι σε πάρα πολύ κακή μοίρα σε πολλά σπίτια. Κάποια λίγο καλύτερη, κάποια πολύ χειρότερη και κάποια απαράδεκτη πραγματικά. Τέλος πάντων, εδώ είμαστε. Ό,τι θέλετε πληροφορίες, στείλτε email, πάρτε τηλέφωνο, βρείτε με στο Instagram, Facebook, Ευθύμης Μπαρμπαγιάννης, ή στο TikTok και στο YouTube, eb.electricians, και ό,τι θέλετε στείλτε. Δεν είναι κακό να κάνετε κάποιες ερωτήσεις. Εγώ εδρεύομαι στην Πάτρα συγκεκριμένα. Γενικά παίρνω δουλειές πολύ πιο εύκολα Χαΐα, Ηλία, Λοκαρνανία και Κορινθία. Φωκίδα έχω ανοίξει εκεί πέρα κάποιες δουλειές και μαζεύω πολλές δουλειές για Αθήνα. Άρα, όταν μαζευτούν αρκετές δουλειές για Αθήνα, κατεβαίνω και κάτω. Δεν είναι τόσο εύκολο το κόστος και για μένα και για τους πελάτες για μια δουλειά να κατέβω Αθήνα, γιατί είναι τα έξοδα των μεταφορικών που καταλαβαίνετε τώρα, διόδια βενζίνες δεν αξίζει. Αλλά είμαι συνεννοήσιμος, μαζεύω τα ραντεβού, κατεβαίνω μια φορά και προσπαθώ σε κάποιο διάστημα, 1, 2, 3 ημερών, ανάλογα τα ραντεβού και ανάλογα τις δουλειές, να κατέβω να τα μαζέψω. Είμαι ανοιχτός σε οτιδήποτε. Εκτός από τις εγκαταστάσεις επιδιορθώσεις σε σπίτια εδώ, όπως γίνεται, κάνω ιδέα πιστοποίησεις, κάνω ελέγχους, έχω μετρητικά όργανα. Γενικά το ψάχνω λίγο το κομμάτι, νομίζω, και προσπαθώ να είναι πάνω απ' όλα ασφαλή. Δεύτερον, σωστό. Και τρίτον, να κατανοεί και το πιο βασικό ο κόσμος το τι κάνουμε σε ένα σπίτι σαν ηλεκτρολόγοι, ώστε να μην νομίζετε ότι ήρθαμε και σας παίρνουμε έτσι τα λεφτά. Υπάρχει λόγος που δυστυχώς έχει μπερδευτεί λίγο το κομμάτι με τους ηλεκτρολόγους, με το τι χρεώνουμε. Παίζει οι τιμές που ακούγονται, η επίσκεψη και γενικά ο χαμός. Προσπαθώ να σέβομαι την κατάσταση, τα οικονομικά, απλά όπως καταλαβαίνετε δεν μπορώ να κάνω ούτε τα στραβά μάτια σε κάποια λάθη που έχουν γίνει σε σπίτια. Δεν θα πιστοποιήσω, δεν θα δώσω το approve, να πω έτσι, για κάτι που θεωρώ λάθος για να βγάλω απλά μια ιδέα ή να πω ότι κάνω τα στραβά μάτια γιατί δεν είναι ασφαλή. Απ' την άλλη σέβομαι και προσπαθώ να έχω προσιτές τιμές σε ανθρώπους ιδιαίτερων ανάγκη, γιατί καταλαβαίνω πως είναι κατάσταση. Έχω δει, έχω περάσει κι εγώ δύσκολα. Θέλω να σεβαστώ τον κόσμο και η ασφάλεια είναι πάνω απ' όλα. Αυτά νομίζω τα αναλύσαμε αρκετά, πολύ περισσότερο και από TikTok και από όλα αυτά. Αυτό το καλό έχει το YouTube, ότι
έχω πολύ περισσότερο χρόνο να μιλάω στα βίντεο και να εξηγώ και να κάνω τις αναλύσεις μου. Μαθαίνουμε ακόμα, εννοείται, δεν τα ξέρουμε όλα. Είμαστε νέοι ηλεκτρολόγοι με πτυχία, με μεταπτυχιακά, το διαβάζουμε, δουλεύουμε την οικοδομή, μας αρέσει η οικοδομή. Δυστυχώς λεφτά δεν υπάρχουν εδώ πέρα στην Ελλάδα, ξέρετε πώς είναι, απλά παλεύουμε. Εννοείται πως δεν τα ξέρουμε όλα, κάνουμε τα σεμινάρια μας, τα διαβάσματά μας και προσπαθούμε να εξελιχθούμε, γιατί όλα εξελίσσονται, αλλάζουν τα πάντα, από υλικά, από πιστοποιήσεις, από τα πάντα, άρα πρέπει να ακολουθούμε το τι γίνεται στο τώρα, στο παρόν και στο μέλλον και διορθώνουμε το παρελθόν. Αυτά. Λοιπόν, πολλά είπαμε. Καλές γιορτές, με υγεία, καλή χρονιά και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας.